Ρητίδα του Οκτώβρη. Το διάφανο υγρό που τρέχει πάνω μου με αηδιάζει. Θα αναρωτιέστε τι σόι πράγμα είμαι. Είμαι μια νεαρή ρητίδα στο μέτωπο του Αρτέμι. Αυτός ο καστανόξανθος τριαντάρης με φιλοξενεί πάνω του εδώ και λίγες μέρες. Ενώ είναι Οκτώβρης και έχει κάνει την εμφάνισή του το δροσερό αεράκι, ο ιδρώτας του με ταλαιπωρεί. Ο Αρτέμις είναι δεξιοτέχνης στην κιθάρα. Η κοπέλα του τον παράτησε πριν λίγο. Εκείνος βρισκόταν στο σταθμό μοναστηράκι του μετρό, με την κιθάρα στα χέρια τραγουδούσε Arnold Lane. Εκεί ήταν το πόστο του. Καθώς του γύρισε την πλάτη, του είπε πως κανένας δεν μπορεί να μείνει με έναν χασομέρι καλλιτέχνη. Όπως έφευγε, κλώτσισε το μαύρο κουτί με τα φιλοδορήματα. Τα νομίσματα έπεσαν και κύλησαν σιγανά στο πάτωμα ανάμεσα σε βόπες και κολλημένες τσίχλες. Ακουμπάει τα ιδρωμένα χέρια του πάνω μου. Προσπαθώ να κρατήσω την ψυχραιμία μου, άλλωστε η στεναχώρια του ξεπερνά την υποχόνδρια υπόστασή μου. Συμπάσχω, ζω στο κούτελό του, τον μοιάζομαι. Μαζεύει τα κέρματα αμίλητος, τα βάζει στην τσέπη του, κρεμάει την κιθάρα στον ώμο του και προχωράει με σκυμμένο το κεφάλι. Επιστρέφει στην γκρι υπόγεια γκαρσονιέρα που μένει. Λίγο πριν ανοίξει την εξώπορτα, ακούει τη δυνατή βροχή. Διστακτικά γυρίζει πίσω και ανεβαίνει τα σκαλιά. Καθώς βρέχεται, παρατηρεί τα γέρικα κιτρινισμένα φύλλα του απέναντι πλάτανου. Βρίσκονται στο πεζοδρόμιο και τα τσαλαπατούν τα μανιασμένα δάκρυα του ουρανού. Πηγαίνει τρέχοντας στο μαγαζί, στο πάνω τετράγωνο, που αγοράζει χρυσό. Χαϊδεύει τον πολύτιμο σταυρό που είναι κρεμασμένος με ένα δερμάτινο σκούρο λουράκι στο λαιμό του. Δώρο της γιαγιάς του. Όμως τώρα πρέπει να πληρώσει τον νίκη. Ο Αρτέμις μεγάλωσε και εγώ μαζί του. Έχω γίνει τόσο βαθιά που φαίνομαι σαν χαρακιά στο πρόσωπό του. Τα πλούσια μαλλιά του λιγόστεψαν και άσπρισαν. Το δέρμα του ζάρωσε όπως μια πλυσέ φούστα. Με την ίδια πλέον φθαρμένη κιθάρα περιπλανιέται στο κέντρο της Αθήνας. Στον λαιμό του εξακολουθεί να κρέμεται ο σταυρός της γιαγιάς. Παίζει μια νοσταλγική μελωδία και αρχίζει τα δικά του στιχάκια. Φόβος είναι αυτό που δεν θα σου πω. Μουσική είναι η ιερωμένη μου που λαχταρώ να τη σφίγγω μέσα στο θολό μου το μυαλό. Κάθε σαρκική ειδονή μοιάζει τόσο βαρετή. Στάσου μια στιγμή, πάρε με μια αγκαλιά, τώρα που κρυώνω λίγη ανθρωπιά, γιατί η γυναίκα μου δεν έχει χέρια. Και όταν θα πεθάνω, να μιλάς για μένα, για τα όνειρά μου τα χαμένα. Είμαι εδώ για να σου πω μια λέξη. Αγάπη. Ποιος μπορεί να την αντέξει? Είναι το τελευταίο απόγευμα πριν την προγραμματισμένη χειρουργική επέμβαση που πρέπει να κάνει. Έχει βραχνιάσει από το τραγούδισμα. Στο νοσοκομείο έχει απλωθεί το άρωμα της φρεσκοπλημένης γης του φθινοπόρου. Ο Αρτέμις βορτάρει στους διαδρόμους. Ένας πιτσιρίκος με ορό στο χέρι τον ρωτάει «Αφού έχεις μαλλιά, τι θέλεις εδώ?» Εκείνος χαμογελάει χωρίς δισταγμό, βγάζει το σταυρό του. Τον δίνει στο αγόρι και του λέει «Για σένα». Η επέμβαση του Αρτέμι ξεκίνησε και στην αίθουσα αναμονής
βρίσκεται η παντοτινή αγαπημένη του, που τον περιμένει εκεί ακριβώς που τον άφησε.